Τάκης Τρίπολιτσιώτης από την υπέροχη, πανέμορφη παραθαλάσσια Σικιώνα. Το πιάτο, Τάκης Τρίπολιτσιώτης στην τούμπα. Σούζα. Παναγιώτης Κωνσταντίνος, ο πατέρας του Παναγιώτη που θα του πάρει τη θέση, στα τύμπανα. Νίκος Κωνσταντέλος, ο πατέρας των 4 γιών και της καμίας κόρης, στην τροπέτα. Και έχουμε και τον μαέστρο εδώ πέρα, τον Γιάννη το Τζέλι, στο κλαρίνο. Κοσμεί αυτή την μπάντα. Είναι και διευθυντής της μπάντας των Χαλκίνων. Θα του δούμε μεθαύριο, στις 3 Οκτώβρη. Και το δικό μας τον διευθυντή, τον Σοκράτη τον Ελέκο. Όλε. Ευχαριστώ πολύ, Γιάννη. Χαίρομαι μετά.